Σε όλους πες το πως ξεκινώ. Θα σταματήσεις πια. Αρχίζω Πάψε. μια νέα ζωή. Κόντα, μην τραγουδάς. Του ήλιου το φως δες με προχωρώ. Μια καινούρια θα κάνω αρχή. Σε όλους πες το πως ξεκινώ. Σε καινούριους δρόμους περπατώ. Λάμπει ο ήλιος ψηλά κι όλο προχωρώ. Πρίμο έχω εγώ τον καιρό. Να ειδωθούμε πως θέλω και πως λαχτάρω. Ο χρόνος θα μας φέρει κοντά. Το χαμόγελο σου πάλι σαν θα δω. Θα σκυρτήσει η καρδιά. Με μάθε πια πως ξεκινώ. Αρχίζω καινούρια ζωή. Να έχω τα άστρα για σκεπή, μόνο αυτό ζητώ. Φεγγαράκι λαμπρό μου οδηγεί. Χιόνι, κρύο, βροχή, έχω αψήφο. Ζεσταίνει ο ήλιος στη γη. Με του ανέμου την πνοή η καρδιά βγάζει φτερά. Καινούρια εγώ θα κάνω αρχή. Πες με ξεκινάω. Μες στα λίθα ψηλά πετάω. Στάσου, περίμενε. Πώς πάει από εδώ? Και μικρότερο αρκουδάκι. Δεν ήξερα ότι είχες αδερφάκι. Γλύκα, Στην ουσία είναι... Λοιπόν, είναι αυτός ο κυνηγός, που μας ακολουθεί και σκεφτήκαμε ότι μήπως είναι καλύτερα να γίνουμε μια παρέα, μάγκες, για παρέα μόνο. Έχει πλάκα. Και αν ο κυνηγός μας προστάσει, τότε... Τότε θα τον φάτε. Έτσι σκεφτόμασταν. Ξεφύγαμε του κυνηγού εκεί στο παγόφωνο. Δηλαδή δεν θα ακολουθείς τα έκνη? Είναι πολύ ευδιάκριτα. Έχω μια ιδέα. Καλά, πολύ περίεργη ιδέα. Παράτα με, εγώ οδηγώ. Πότε θα έρθει η σειρά μου, Δεν είναι και τόσο εύκολο. Πρόσεχε να δεις τι κάνω, εντάξει. Να καθίσω λίγο καλύτερα. Είμαι σαν γριά πάνω σε πουλάρι. Σε όλους πες το πως ξεκινώ.